Good evening, welcome to my channel. I'm Dr. Paul Karitsis. This is the second video to the Bridget Arta that I'm doing. In this one I'm going to convey this piece, this beautiful ballad in Greek, its original language, and I'm doing it for the sake of conveying to the audience the essence of the piece, which is sometimes felt orally. And I think when a particular piece, a particular demotic piece or literature is translated from its original language into a foreign language, it loses that essence, and that's because of the rhyme, the intonation of words is different, languages work differently. And this particular piece, in its indigenous language, in its original language, is a ripper. It's very beautiful. So here we go. This is the first time I'll be reciting in Greek, so... Δημοτικό τραγούδι, το γεφύρι της Άρτας. 45 μάστοροι και 60 μαθητάδες, γιοφύριν εθεμέλιωναν στις Άρτας το ποτάμι. Ολημερείς το χτίζανε, το βράδυ εγκρεμιζόταν. Μυρολογούν οι μάστορες και κλαίνουν οι μαθητάδες. Αλίμονο στους σκόπους μας, κρίμα στις δουλεψές μας, ολημερείς να χτίζουμε, το βράδυ να γκρεμιέται. Πουλάκι διάβη κι έκατσεν, αντίκριστο ποτάμι. Δεν εκελάιθε σαν πουλί, μη δε σε χελιδώνει. Παρά εκελάιθε και έλεγε ανθρώπινη λαλίτσα. Αν δεν στοιχιώσετε άνθρωπο, γιοφύρι δεν στεριώνει. Και μη στοιχιώσετε ορφανό, μη ξένο, μη διαβάτη, παρά του πρωτομάστορα την όμορφη γυναίκα, που έρχεται αργά τα ποταχή και πάρορα το γιώμα. Τ' άκουσε ο πρωτομάστορας και του θανάτου πέφτει, πιάνει, μινάει της λιγερής με το πουλί τα ειδώνει. Αργά ντυθεί, αργά λαχτεί, αργά να πάει το γιώμα. Αργά να πάει να διαβεί της Άρτας το γιοφύρι. Και το πουλί παράκουσε και αλλιώς επήγε κι είπε, «Γοργά ντύσου, γοργά άλλαξε, γοργά να πας στο γιώμα, γοργά να πας και να διαβείς της Άρτας το γιοφύρι». Νάτινε και εμφανίστηκε από την άσπρη στράτα. Την είδε ο πρωτομάστορας, ραγίζεται η καρδιά του. Από μακριά τους χαιρετά και από κοντά τους λέει, «Γεια σας, χαρά σας μάστοροι, και εσείς οι μαθητάδες. Μα τι έχει ο πρωτομάστορας κι είναι βαργομισμένος?» Το δαχτυλίδι του έπεσε στη πρώτη τη καμάρα, και ποιος να μπει και ποιος να βγει, το δαχτυλίδι να βρει. «Μάστορα, μην πικραίνεσαι και εγώ να πάω να στο φέρω. Εγώ να μπω, το δαχτυλίδι να βρω». Μη δε καλά κατέβηκε, μη δε στη μέση πήγε. «Τράβα καλέ τον αλυσό, τράβα την αλυσίδα. Το όλον κόσμο ανάγυρα και τίποτας δεν βρήκα». Ένας πηχάει με το μυστρί κι άλλος με τον ασβέστη. Παίρνει και ο πρωτομάστορας και ρίχνει μέγα λίθο. Αλίμονο στη μοίρα μας. Κρίμα στο ριζικό μας. 3 αδελφάδες είμαστε και οι 3 κακογραμμένες. Η μια χτίσε το Δούναβι και η άλλη τον Αφράτη. Και εγώ, η πιο στερνότερη, της Άρτας το γιοφύρι. Ως τρέμει το καριόφυλλο, να τρέμει το γιοφύρι. Κι ως τρέμουν τα δεντρόφυλλα, να πέφτουν οι διαβάτες. Κόρη, το λόγον άλλαξε κι άλλη κατάρα δώσε. Που έχεις μονάκριβο αδερφό, μιλάχει και περάσει. Κι αυτή το λόγον άλλαξε κι άλλη κατάρα δίνει. Αν τρέμουν τα άγρια βουνά, να τρέμουν το γιοφύρι. Κι αν πέφτουν τα άγρια πουλιά, να πέφτουν οι διαβάτες. Τι έχω αδερφό στη ξενιτιά, μιλάχει και περάσει. And that's it. So I hope you've enjoyed it, and I will see you soon for another folk tale. See you soon.